Σε αυτό το σημείο να υποδεχθούμε εδώ στα υπερσύγχρονα στούντιο της τηλεόρασης ναυτεμπορικής στον Περισσό την κυρία Κορίνα Σαΐα, διευθύνουσα σύμβουλος της Premier Realty Greece. Κυρία Σαΐα, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκα. Είπα καλά την εταιρεία, Premier. Premier, ωραία, θα με διορθώνετε γιατί είναι βασικό το brand. Είναι αυτό που λένε οι Αμερικανοί. Πες ό,τι θες για μένα, αλλά να πεις σωστά το όνομά μου. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να μας εξηγήσετε καταρχάς, να δουν οι τηλεθεατές τηλεόρασης ναυτεμπορικής, τι είναι η εταιρεία την οποία εκπροσωπείτε και ηγείστε. Λοιπόν, τώρα στην Premier Realty είμαστε κτηματομεσητική εταιρεία. Ναι. Αυτό λιγάκι που διαφοροποιούμαστε στην αγορά είναι ότι έχουμε δώσει έμφαση στις υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας. Είναι αυτό που αποκαλούμε εμείς concierge services. Και έχουν τρεις στόχους. Ο πρώτος είναι η καλύτερη ενημέρωση του πελάτη κατά τη διάρκεια της συναλλαγής. Ειδικά στα οικιστικά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει καθόλου έμφαση στην απόδοση του ακινήτου. Ο κτηματομεσίτης μπαίνει μέσα, υποδεικνύει το ακίνητο, αλλά δεν μιλάει για την απόδοση. Και πιστεύω θα συμφωνήσετε μαζί μου, είναι ίσως για όλους μας η μεγαλύτερη επένδυση που κάνουμε στη ζωή μας. Για εξηγήστε μας τι είναι η απόδοση. Η απόδοση είναι ότι σε περίπτωση που μετά θέλεις να το μισθώσεις ή θέλεις να το πουλήσεις, ποιο θα είναι ακριβώς το κέρδος σου μετά από αυτό. Οπότε να μπορείς να συγκρίνεις τα διάφορα ακίνητα. Γιατί δεν θέλουμε να συγκρίνουμε μόνο πόσα δωμάτια έχει, σε ποια περιοχή είναι, αλλά θέλουμε να συγκρίνουμε και τα χρηματοοικονομικά. Και αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και νομίζω ότι είναι ο ρόλος του μεσίτη να βοηθήσει τον πελάτη να τα κατανοήσει. Στα επαγγελματικά γίνεται πάρα πολύ, αλλά στο οικιστικό δεν γίνεται. Συνήθως το βλέπουμε στις ταινίες του Hollywood, στην Αμερική, εκεί που υπάρχουν διάφοροι κτηματομεσίτες και λένε ήρθατε εδώ πέρα, ωραία περιοχή, το σχολείο απέχει τόσο, ναι, έτσι ακριβώς. Ο χώρος εργασίας απέχει τόσο, έχει σούπερ μάρκετ, έχει κινηματογράφο, έχει εμπορικό κέντρο. Λέτε. Δεν τα λένε εδώ πέρα. Δεν τα λένε εδώ. Εγώ έχω ζήσει 10 χρόνια στην Αμερική, στο Μαϊάμι. Λοιπόν, οπότε έτσι από εκεί ερχόμαστε και φέρνουμε αυτές τις εμπειρίες. Και αυτό που μιλήσατε για τις περιοχές, χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί είναι ακόμα ένα πράγμα που δίνουμε έμφαση και ενημερώνουμε τον πελάτη για τη γειτονιά που θα πάει να κατοικήσει. Του δίνουμε ένα μπροσόρ, δεν γίνεται καθόλου αυτό στην Ελλάδα. Λοιπόν, εδώ ξέρετε, σας διακόπτη γίνεται. Σου λέει, είσαι κοντά στο μετρό. Είσαι κοντά σε και εκεί stop. Μέχρι εκεί. Και λες να το πληρώσεις και παραπάνω γιατί είσαι κοντά στο μετρό. Ενώ αν είσαι πιο μακριά από το μετρό. Αυτό εγώ ξέρω, κυρία Σαΐα. Επίσης, μια άλλη έμφαση που δίνουμε στην εταιρεία είναι ότι να στηρίξουμε τον πελάτη 360 μοίρες στη συναλλαγή του. Συνεργαζόμαστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια με συνεργάτες αξιόπιστους, έμπιστους που χρησιμοποιούμε σε δικά μας projects. Τον πάτε εσείς δηλαδή και τον βοηθάτε. Ναι, τον βοηθάμε. Δικηγόρους. Δηλαδή, συστήνουμε τους ανάλογους συνεργάτες που τους ξέρουμε όμως χρόνια. Μάλιστα. Και μια άλλη διαφοροποίηση που κάνουμε είναι ότι δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στην προώθηση των ακινήτων μας με έναν τρόπο επαγγελματικό, αλλά και σύμφωνα με τα πρότυπα του εξωτερικού. Διαθέτουμε αρκετούς πόρους σε χρόνο και σε χρήμα για την προώθηση της ιστοσελίδας μας, για την προώθηση των ακινήτων μας. Σύμφωνα με τα πρότυπα, όπως είπα, του εξωτερικού, δηλαδή δίνουμε βάση στην εικονική επίπλωση, virtual staging, που είναι πάρα πολύ δημοφιλή στο εξωτερικό και εδώ πέρα δεν γίνεται. Συνεργαζόμαστε με ανθρώπους που έχουν εργαστεί και έχουν εμπειρία στο χώρο marketing, γιατί τα κίνητα χρειάζονται πρόθεση. Σωστά. Στο χώρο marketing για χρόνια στο εξωτερικό. Εδώ ξέρετε τι γίνεται. Βάζουν τις καλές φωτογραφίες, βλέπεις ωραίο σπίτι και πας μετά και μέσα είναι. Είναι χάλια. Προσπαθούμε να το αποφύγουμε αυτό. Προσπαθούμε να το αποφύγουμε αυτό. Επίσης, θέλω να πω ότι ο κτηματομεσίτης έχει να παίξει πολλούς ρόλους. Στην αρχή φαίνεται εύκολο αυτό το επάγγελμα, αλλά στην ουσία ένας κτηματομεσίτης πρέπει να είναι καλός διαπραγματευτής. Πολύ καλός. Καλός στις δημόσιες σχέσεις. Να ξέρει καλά την αγορά. Έχει κάποια πτυχία να έχει. Ναι, αυτό θέλω να πω. Όχι ότι έμαθα από το θείο μου και από τον πατέρα μου και μπήκα στην αγορά όπως κάνουν πολλοί εδώ πέρα. Να έχει γνώσεις marketing. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική η προώθηση. Και στην Ελλάδα δεν υπάρχει μια παρόμοια εκπαίδευση. Ενώ στην Αμερική που ήρθα εγώ, για να γίνεις κτηματομεσίτης πρέπει να περάσεις μια εκπαίδευση. Παίρνεις πιστοποίηση. Ναι, παίρνεις πιστοποίηση. Οπότε νομίζω ότι αυτό θα βοηθούσε και εδώ ώστε να δίνουμε στους πελάτες μια πιο ολοκληρωμένη λύση. Πώς τη βλέπετε τώρα την Ελλάδα, ποια είναι αυτή τη στιγμή η εκτίμηση της αγοράς? Είδαμε πρόσφατα και την απόφαση της κυβέρνησης να αυξήσει και τη χρυσή βίζα. Έχει γίνει μια εμπλοκή με τα Airbnb. Πολλοί αγοράσανε σπίτια λόγω χρυσής βίζας και τελικά τα μισθώσανε με αποτέλεσμα να ανεβούν εξωπραγματικά οι τιμές, να μην μπορούν τα νέα ζευγάρια, κυρία Σαΐα, να βρουν σπίτι. Ποια είναι η εκτίμηση σας, πώς είναι αυτή τη στιγμή, για τη δική σας βέβαια κατηγορία, μιλάω, έτσι? Ναι, κοιτάξτε. Που εσείς προσφέρετε άλλα πράγματα. Ναι. Όσον αφορά τώρα τις βραχυχρόνιες μισθώσεις, που είναι μαζί με τη χρυσή βίζα, όλα αυτά τέλος πάντων, η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή στην αγορά λείπουν 212.000 κατοικίες. Και αυτό έχει προκαλέσει, όπως είπατε και εσείς, πιέσεις στα ενοίκια, πιέσεις στις πωλήσεις.
Αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Συμβαίνει σε όλες τις πόλεις που υπάρχει βραχυχρόνια μίσθωση. Η στέγαση είναι παγκόσμιο πρόβλημα. Είναι παγκόσμιο πρόβλημα, ειδικά όταν υπάρχει και βραχυχρόνια μίσθωση από πάνω. Το κράτος έχει προσπαθήσει να δώσει ευνοϊκά δάνεια στους ανθρώπους σε μια κατηγορία ανθρώπων που θα μπορούσε να βοηθήσει. Και επίσης έχει δώσει ένα άλλο μέτρο, προσπαθεί τώρα να βγάλει 700.000 κατοικίες στην αγορά. Σωστά, που είναι κενές. Σωστά. Αυτές οι κατοικίες θα δώσει φορολογικά κίνητρα εφόσον νοικιαστούν για 3 χρόνια. Από αυτές τις κατοικίες τώρα, 700.000 δεν μπορούν όλες να βγουν στην αγορά. Δεν είναι όλες κατοικήσιμες. Αλλά θεωρώ ότι θα δώσουν πνοή. Και για να δούμε λίγο και τα νούμερα, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Στην Αττική υπάρχουν 132.000 κενές κατοικίες. Από την άλλη. Δεν μιλάτε για δημόσια κτίρια. Όχι, για κενές κατοικίες. Όπως είπαμε ότι λείπουν 212.000 πανελλαδικά. Στην Αττική είναι 132.000. Τώρα πάλι στην Αττική για βραχυχρόνια μίσθωση είναι μόνο 12.000. Γιατί μιλάμε 12.000. Γιατί μιλάμε συνέχεια για τη βραχυχρόνια μίσθωση, πόση πίεση. Αλλά να αναλογιστούμε και λίγο τα νούμερα. Είναι 12.000 στην Αττική και πανελλαδικά αυτό το νούμερο φτάνει 12, να είναι 16, κάτι τέτοιο είναι πάντως το νούμερο. Να τώρα την ζήτηση που υπάρχει. Ακριβώς. Γι' αυτό είναι καλό να μιλάμε με τα νούμερα για να καταλαβαίνουμε και λίγο το πρόβλημα. Μόνο τα 30 με 45 που θέλουν να παντρευτούν και να συζητήσουν. Έτσι ακριβώς. Πώς θα καλυφθεί, υπάρχει θέμα τεράστιο. Πανελλαδικά είναι 180.000 σε βραχυχρόνια μίσθωση διαθέσιμα. Άρα θεωρώ ότι αυτές οι 700.000 που δεν θα είναι 700.000 που προσπαθεί το κράτος να βγάλει στην αγορά, θεωρώ ότι θα βοηθήσουν. Θεωρώ ότι πραγματικά αυτό θα μπορέσει να καλύψει κάποιο κενό. Αλλά σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω κιόλας ότι. Γιατί θέλω να βλέπω και τη θετική πλευρά των πραγμάτων. Λέμε τα προβλήματα που φέρνει η βραχυχρόνια μίσθωση. Ωστόσο, αν αναλογιστούμε το 2007, που ήταν το απόγειο της κτηματομεσητικής αγοράς, είχαμε ξένες επενδύσεις 308 εκατομμύρια. Και τώρα μιλάμε για δισεκατομμύρια, τα οποία έχουν σχέση με τη χρυσή βίζα, έχουν σχέση με τις βραχυχρόνιες μισθώσεις, να καταλάβουμε ότι βοηθάνε αυτά, βοηθάνε όλους μας. Ανοίγουν θέσεις εργασίας. Σωστά. Άρα δηλαδή, ναι, μεν υπάρχουν κάποιες πιέσεις, ναι, μεν δημιουργούν προβλήματα, αλλά μας βοηθάνε κιόλας. Σίγουρα. Απλώς η μισθή, κυρία Σαΐα, στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ χαμηλή για ένα ζευγάρι που ξεκινάει τη ζωή του για να ανταποκριθεί στις μισθώσεις των κατοικιών. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν Ισπανία, ακριβώς. Πόσο μάλλον Βόρεια Ευρώπη, η Αμερική που εσείς προέρχεστε από μια ακριβώς. Καθώς έχω ζήσει και στην Αμερική και στην Ελβετία, δεν συγκρίνονται οι μισθοί και εγώ μαζί σας θεωρώ ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι πολύ χαμηλή η μισθή. Δώστε μας λίγο τις παγκόσμιες τάσεις για τον εργασιακό χώρο αυτή τη στιγμή. Πώς διαμορφώνονται τα ακίνητα για εργασία? Τα ακίνητα. Σας διακόπτω, η πανδημία μας έφερε στα σπίτια. Φύγαμε από τους χώρους εργασίας, αλλά ξαφνικά τώρα βλέπουμε ότι οι εταιρείες ζητούν από τους εργαζομένους να έρθουν ή τουλάχιστον να έρχονται 2-3 φορές την εβδομάδα στον χώρο εργασίας. Κοιτάξτε, σίγουρα τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Δεν θα πάμε ποτέ ακριβώς στο ότι πρέπει να είμαστε όλες τις μέρες στο γραφείο και όλα αυτά. Εγώ προέρχομαι και από coworking space, ήμουν CEO coworking εταιρείας και έχω δει από κοντά πώς αλλάζουν όλα αυτά. Θεωρώ ότι ναι, μεν οι εταιρείες πλέον ζητάνε να ξαναγυρίσουν εργαζόμενοι, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ζήτηση για γραφεία που είναι πράσινα. Green. Αυτό θέλω να πω. Τεχνολογικά αναπτυγμένα. Και θεωρώ ότι έτσι θα συνεχίσει η τάση. Άρα προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε ζήτηση και στην Ελλάδα πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση για τέτοια γραφεία. Αλλά αλλάζει λίγο και νοοτροπία. Αυτό που μου ζήτησα με το coworking. Όντως, δηλαδή υπάρχουν πολλοί τώρα που φεύγουν από τα κλασικά γραφεία και έρχονται στα συνεργατικά γραφεία. Άρα θέλω να πω ότι έχει αλλάξει σχετικά λίγο πώς βλέπουμε. Πάντως, από το ρεπορτάζ που κάνω τώρα 31 χρόνια επιχειρηματικό ρεπορτάζ στην Ελλάδα, οι μεγάλες εταιρείες ψάχνουν χώρους και δεν βρίσκουν. Έτσι είναι. Να έρθουν όλοι μας εργαζόμενοι. Μιλάμε για εταιρείες με 2, 3, 4, 5.000 εργαζομένους. Δεν υπάρχουν αυτοί οι χώροι. Δεν υπάρχουν οι συγκεκριμένοι χώροι. Υπάρχουν χώροι, αλλά δεν υπάρχουν χώροι που να είναι τόσο ποιοτικά με τα καινούρια δεδομένα όπως τα θέλουμε πλέον. Μπορούν να γίνουν στην Αθήνα? Ναι, μπορούν να γίνουν. Μπορούν να γίνουν και ήδη χτίζονται, ας σκεφτούμε στο Μαρούσι, χτίζονται πάρα πολλά τετραγωνικά μέτρα γραφείων με αυτές τις προδιαγραφές. Και αυτό θα επηρεάσει και τα οικιστικά. Και αυτό είναι μια τάση που βλέπουμε. Δηλαδή, π.χ. πάλι να αναφέρω το Μαρούσι, που εμείς εργαζόμαστε πάρα πολύ εκεί πέρα. Πόσο όλα αυτά τα τετραγωνικά μέτρα γραφείων που γίνονται και τις καινούριες προδιαγραφές έχουν αναπτύξει και το οικιστικό. Βλέπουμε μεγάλη ζήτηση τώρα να υπάρχει σε αυτή την περιοχή για να μπορέσει να καλύψει τις οικιστικές πλέον ανάγκες. Και είναι και μια ευκαιρία, πιστεύω. Σωστά. Πείτε μας τώρα για τα κτίρια διαμερισμού εργασίας, τα co-working spaces που μας είπατε πριν. Τι γίνεται αυτά, υπάρχουν στην Ελλάδα?
Λοιπόν, για να καταλάβουν οι τηλεθεατές. Αυτά υπήρχαν στην Ελλάδα και αρκετό καιρό πριν. Εμείς εδώ πέρα ανοίξαμε τη Vios Coworking πριν από μερικά χρόνια, η οποία είναι συνεργατική χώρη. Είναι το πρώτο κτίριο στην Ελλάδα που ήταν well certified. Αυτό το λέω με μεγάλη τιμή και καμάρι, γιατί ήμασταν οι πρώτοι που δώσαμε έμφαση σε ένα τέτοιο εγχείρημα. Και ναι, υπάρχει τεράστια ζήτηση. Δηλαδή, η Vios άνοιξε τώρα το δεύτερο κτίριο στο Μαρούσι, που όπως ανέφερα και πριν έχει μεγάλη ζήτηση και είναι σε 100% πληρότητα ήδη. Δηλαδή, υπάρχει τεράστια ζήτηση για τέτοια κτίρια. Και έχει αλλάξει τελείως ο τρόπος και από πολυεθνικές εταιρείες, από μεγάλους. Γιατί ξέρω ότι εμείς αυτά τα κτίρια τα είχαμε πιο πολύ στο μυαλό μας για startups, για νέους, καμία σχέση για πολυεθνικές εταιρείες. Εσείς όταν έχετε μία πρόταση, μία πολυεθνική να βρείτε τέτοιο κτίριο, πόσο καιρό τους λέτε θα σας το βρούμε? Είστε έτοιμοι, υπάρχει λίστα αναμονής, υπάρχει χρόνος, τι γίνεται κύριε Σαΐ? Εμείς είμαστε έτοιμοι, έχουμε ένα μεγάλο πορτφόλιο από παρόμοια κτίρια και είμαστε έτοιμοι, δεν υπάρχει, δηλαδή δεν θεωρώ ότι υπάρχει μεγάλη λίστα αναμονής, όχι. Πάμε να μας δώσετε λίγο την παγκόσμια τάση αλλά και στην Ελλάδα των πολυτελών κατοικιών. Λοιπόν, οι πολυτελείς κατοικίες... Και να μας το εξηγήσετε λίγο, τι θεωρείτε πολυτελή κατοικία, ας πούμε? Είναι το ύψος της τιμής, είναι η περιοχή? Είναι όλα μαζί. Είναι το ύψος της τιμής, είναι η περιοχή, είναι τα υλικά που είναι κατασκευασμένοι, είναι οι βιώσιμες κατοικίες. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό και βλέπουμε τώρα ότι δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, βιώσιμες κατοικίες που έχουν αυτές τις προδιαγραφές θα είναι το ίδιο σημαντικά στο μέλλον όσο είναι και η τοποθεσία. Δηλαδή να έχεις βιώσιμες προδιαγραφές. Και βλέπουμε μάλιστα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι έχει δοθεί πλέον η εντολή για ενεργειακή αναβάθμιση και μέχρι το 2033 πρέπει να είναι τα ενεργειακά πιστοποιητικά στην κατηγορία Δέλτα. Δεν μπορείς να πουλήσεις καταρχάς. Ακριβώς. Και από το πιο απλό, αν θες να πουλήσεις το σπίτι σου, πρέπει να το αναβαθμίσεις. Και από το 2028 και μετά, οι καινούριες κατοικίες θα πρέπει να έχουν μηδενικές εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου. Δηλαδή, οπότε, ναι, αυτό είναι πολυτελές κατά κάποιο τρόπο. Εντάξει, βέβαια είναι η τοποθεσία, βέβαια είναι που βρίσκεται. Έχουμε τεράστια ζήτηση. Εμείς και από Έλληνες και από το εξωτερικό. Κυρίως είναι με μεγάλο οικονομικό επίπεδο. Με μεγάλο οικονομικό επίπεδο. Και εταιρείες που ζητάνε για τους εργαζομένους θηγατρικές στην Ελλάδα. Ναι, έτσι και αυτό, γιατί έχει αναπτυχθεί πολύ και αυτό τώρα το μερίδιο αγοράς. Άρα ήθελα να πω, είναι από Μέση Ανατολή. Από την Ευρώπη βλέπουμε αρκετούς Γερμανούς, βλέπουμε από την Αμερική. Εμείς συνεργαζόμαστε αρκετά με την Ελβετία. Εντάξει, είναι βέβαιο ότι η χώρα μας είναι πανέμορφη. Καλά, βέβαια. Και γι' αυτό έρχονται. Το καλύτερο οικόπεδο. Σίγουρα. Αυτό θεωρείται... Αλλά είναι και πολύ σημαντικό ότι οι τιμές μας είναι ακόμα πολύ ελκυστικές σε σχέση με άλλες χώρες. Ναι, είναι ακόμα ελκυστική η αγορά. Παρότι έχουμε δει μεγάλες αυξήσεις, η αγορά όμως είναι ακόμα πολύ ελκυστική. Διεθνώς σας φοβίζει αυτή η εικόνα γενικά? Γιατί είχαμε και τον Νίκο Φίτς που μιλάει ίσως για μια φουσκά κινήτων που μπορούμε να ζήσουμε στην Αμερική, χειρότερη από τα subprime δάνεια του 2008. Αυτό σας φοβίζει? Θεωρείτε ότι τα πράγματα ακόμη είναι υπό έλεγχο και η Ελλάδα ακόμη δεν είναι σε αυτό το επίπεδο? Γιατί μην ξεχνάμε ότι εμείς ήμασταν και 10 χρόνια με ύφεση, κύριε Σαΐ, έτσι. Ναι, γι' αυτό εγώ νομίζω ότι ακόμα η Ελλάδα δεν έχει θέμα. Πιστεύω ότι ίσα-ίσα οι τιμές θα συνεχίσουν να αυξάνονται. Είχαμε δει τον προηγούμενο χρόνο ότι αυξηθήκαν κατά 14%. Τώρα νομίζω ότι θα δούμε με μονοψήφιους αριθμούς πλέον. Λέτε, ναι, με μονοψήφιους αριθμούς. Πάει καλά το τρίμηνο? Το τρίμηνο είναι καλό? Το πρώτο τρίμηνο έχω ακούσει από πολλούς που λέγανε ότι δεν ξεκίνησε τόσο καλά. Ναι. Είναι αυτή η αλήθεια. Ναι. Εμείς πάμε καλά. Μπράβο. Αλλά τώρα, εντάξει, να μιλήσουμε γενικά για την αγορά, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Αλλά εγώ θεωρώ ότι τώρα θα ξαναμπούμε ξανά σε κανονική άνοδο και αύξηση και ναι. Ωραία. Να ρωτήσω για την εταιρεία, βρίσκετε στελέχη, έχετε εργαζόμενους? Γιατί γενικά υπάρχει μια γκρίνια στην Ελλάδα από όλους τους κλάδους της ελληνικής οικονομίας. Δεν βρίσκουμε στελέχη με δεξιότητες κτλ. Εσείς είστε ικανοποιημένοι, βρίσκετε ανθρώπους για να στελεχώσετε? Πιστεύω ότι αυτή η γκρίνια υπάρχει παγκοσμίως. Δεν πρωτοπορούμε. Εμείς γενικά είμαστε λίγο γκρινιάριδες. Το ξέρετε κι εσείς καλύτερα. Όλοι το ίδιο είναι, θεωρώ. Ναι. Άρα υπάρχει γενικώς, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει θέμα. Βρίσκουμε στελέχη, έχουμε αξιόπιστους συνεργάτες. Κοιτάζουμε να συνεργαζόμαστε με ανθρώπους που έχουν την ίδια φιλοσοφία όπως η δική μας η εταιρεία. Έτσι. Και νομίζω ότι τους βρίσκεις παντού, σε οποιαδήποτε χώρα, έτσι είναι.
Γιατί έχουμε συνεργάτες και παγκοσμίως. Νέα παιδιά που μας βλέπουν τώρα, μια καριέρα στο δικό σας χώρο είναι λαμπρή, έτσι. Έχει δηλαδή μέλλον. Όπως είναι, κοιτάξτε, αν την κοιτούσαμε πριν από 4 χρόνια, τα πράγματα δεν ήταν τόσο λαμπρά. Αλλά ναι, θεωρώ ότι η καριέρα του κινηματομεσίτη είναι λαμπρή, είναι καλή, αλλά ωστόσο πρέπει να αναβαθμιστεί λίγο στην Ελλάδα, όπως είπα και στην αρχή. Και για μένα αυτό είναι σημαντικό. Να υπάρχει μια πιστοποίηση και να αναβαθμιστεί. Ναι. Μάλιστα. Ευχαριστώ θερμά για τον χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Πέρασε γρήγορα ο χρόνος, πολύ ενδιαφέρον. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε και το επόμενο διάστημα, να περάσει και το πρώτο εξάμηνο και να τα ξαναπούμε, να μας πείτε πώς είναι τα πράγματα. Πολύ ευχαρίστω. Σας ευχαριστώ και πάλι. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Γεια σας.